λίγο παραπάνω έκδοτο στην αρχή, αλλά θα έχει οικονομία σε ηλεκτρική ενέργεια, σε θέρμανση, σε κλιματισμό. Ή ακόμα υπάρχουν και κίνητρα και δευτερεύοντα κίνητρα. Δηλαδή, για παράδειγμα, στη Γερμανία, να φανταστείτε, υπάρχει κόσμο και μεγάλο ποσοστό, ο οποίο δέχεται να πληρώνει πολύ μεγαλύτερο ποσό για την κατανάλωση του ρεύματο που παράγεται από ανανεώσιμε πηγές ενέργειας. Φανταστείτε αυτό το κοινό, αν θέλει να κάνει τουρισμό στην Ελλάδα, πόσο πιο εύκολα θα πήγαινε σε ένα ξενοδοχείο που θα ήξερε ότι είναι πράσινο κτίριο. Και μπορεί στην Ελλάδα ακόμα να μην το σκεφτόμαστε τόσο πολύ, να μην θέλουμε να πληρώσουμε τόσο πολύ παραπάνω για κάτι το οποίο κάνει καλό στο περιβάλλον, αλλά σε κάποια χρόνια είμαι σίγουρο ότι θα το δεχτούμε και θα το προτιμάμε. Για ένα συγκεκριμένο κοινό. Παλιά σου με λέγανε ότι 3-3 παράγοντες μετράνε στο real estate. Είναι location, location, location. Μετά πρόσφατα άκουσα ότι δεν είναι location, location. Location είναι time, time, time. Τελικά δεν είναι ούτε τώρα ούτε άλλο. Δηλαδή είναι και αυτά, αλλά είναι και κάποια άλλα πράγματα. Δηλαδή πρέπει να αντιλαμβάνετε πώς αναπτύσσονται οι πόλεις. Για παράδειγμα, προηγουμένως τα highways φτιάχτηκαν στην Αμερική. Τώρα μια καινούργια τάση στην Αμερική, τελώς προφθέτει τα super highways, που δεν είναι τίποτα άλλο από τη μεταφορά δεδομένων μέσω ίντερνετ. Οπότε